Κουράζεσαι χωρίς λόγο. Νιώθεις το σώμα σου θολό. Πέφτει η διάθεσή σου χωρίς εξήγηση. Πολλοί μπορεί να το αποδώσουν σε κατάθλιψη, άγχος, εργασιακή εξάντληση, ορμόνες ή ακόμα και αυξημένη ηλικία. Πολλές φορές όμως η εξήγηση δεν είναι τίποτα από αυτά. Είναι κάτι πολύ απλό και κοινό που πρέπει απλά να διορθώσουμε. Και διορθώνεται πολύ εύκολα. Μην τα αποδίδεις όλα στο μυαλό σου. Καμιά φορά είναι στο σώμα σου. Σήμερα θα μιλήσουμε για το φυλικό ή φωλικό οξύ και τις συνέπειες της έλλειψής του στο σώμα. Όπως σε πολλές βιταμίνες και ιχνοστοιχεία, πολλά από τα συμπτώματα είναι ασαφή και μη ειδικά. Σημαίνει ότι εμφανίζονται με ελλείψεις και άλλων βιταμινών ή ιχνοστοιχείων, όπως επίσης και σε κάποιες παθήσεις ή καταστάσεις. Η εξασφάλιση επάρκειας φωλικού στο σώμα από τη διατροφή είναι κάτι πολύ εύκολο που δεν πρέπει να αμελούμε ποτέ. Ένα από τα σημαντικότερα συμπτώματα έλλειψης φωλικού στο σώμα είναι η ανεξήγητη κόπωση. Τυπικά βλέπουμε κούραση που δεν φεύγει με ύπνο και δεν δικαιολογείται από την καθημερινότητά μας. Κάτι σαν να τελειώνει η μπαταρία πιο γρήγορα από ό,τι πρέπει. Αν η κόπωση είναι κάτι που σε βασανίζει, να μην ξεχάσεις να ψάξεις στις εξετάσεις σου για έλλειψη φωλικού. Στη συνέχεια θα πούμε πώς θα το κάνεις αυτό. Δεν είναι όμως μόνο η κούραση που εμφανίζεται από έλλειψη φωλικού. Εμφανίζονται και μια σειρά από συμπτώματα που πολλοί γιατροί εύκολα θα τα αποδώσουν σε κατάθλιψη ή άγχος. Σε αυτή την περίπτωση όμως τα φάρμακα δεν βοηθούν. Αν έχετε διαγνωστεί με κατάθλιψη και τα φάρμακα φαίνεται να μην σας ανακουφίζουν ιδιαίτερα, είναι πιθανό να σας λείπει φωλικό. Τα συμπτώματα είναι ευερεθιστότητα, χαμηλή διάθεση και άγχος χωρίς εμφανή αιτία. Ενώ φυσικά μπορεί να είναι άγχος ή κατάθλιψη, μπορεί να είναι και έλλειψη φωλικού. Εκτός από τις διαταραχές διάθεσης, η έλλειψη φωλικού επηρεάζει και τη λειτουργία του εγκεφάλου. Πολλοί άνθρωποι με έλλειψη φωλικού παραπονιούνται για brain fog, δηλαδή δυσκολία στη συγκέντρωση και δυσκολία στη μνήμη. Πολλοί γιατροί μπορεί να το αποδώσουν αυτό στα γυρατιά ή ακόμα και σε αρχόμενη άνοια, αν και το πρόβλημα μερικές φορές είναι η ανεπάρκεια φωλικού στον οργανισμό. Ειδικά σε άτομα μεγαλύτερης ηλικίας, όπου η έλλειψη φωλικού πλησιάζει το 25%, που σημαίνει ότι 1 στους 4 ανθρώπους άνω των 65 έχει έλλειψη φωλικού, δηλαδή παίρνοντας φωλικό θα βελτιωθούν αυτά τα συμπτώματα. Πολλοί γιατροί έχουν συνδέσει την έλλειψη φωλικού στο σώμα με ανεμία. Αυτό είναι ένα όψιμο σύμπτωμα έλλειψης φωλικού και ελπίζουμε να παρέμβουμε αρκετά νωρίς πριν εμφανιστεί. Αλλά αν εμφανιστεί, συνήθως εμφανίζεται με οχρότητα, λαχάνιασμα, πονοκεφάλους και αίσθημα χτύπων της καρδιάς. Τέλος, κάποια ενοχλήματα στη γλώσσα και στο στόμα, όπως γλωσσίτιδα, δηλαδή φλεγμονή της γλώσσας, καψίματα και άφθες είναι σημάδια που μπορεί να δείξουν έλλειψη βιταμινών, μία από τις οποίες είναι το φωλικό. Αυτοί που κινδυνεύουν περισσότερο με έλλειψη φωλικού είναι άτομα με κακή διατροφή, φτωχοί σε βιταμίνες και ιχνοστοιχεία, άτομα που πίνουν αλκοόλ και άτομα με άγχος. Προφανώς οι άνθρωποι που πάσχουν από γαστρεντερικά προβλήματα είναι πολύ πιθανό να εμφανίσουν έλλειψη σε φωλικό, γι' αυτό αν έχετε φουσκώματα, τυμπανισμό, καούρες ή μαλακά κόπρανα, σκεφτείτε την πιθανότητα να σας λείπει φωλικό. Τους τελευταίους μήνες βλέπουμε στο ιατρείο πολλά περιστατικά με σημαντική έλλειψη σε φωλικό, όπως επίσης και σε άλλες βιταμίνες, σε άτομα που χρησιμοποιούν ενέσιμα φάρμακα για την παχυσαρκία. Ενέσιμα φάρμακα που μειώνουν την πρόσληψη τροφής. Συχνά είναι άτομα που χρησιμοποιούν αυτά τα φάρμακα για να αντιμετωπίσουν αυξημένο βάρος, αλλά δεν έχουν την κατάλληλη ιατροδιατροφολογική παρακολούθηση. Συχνά δεν έχουν καμία παρακολούθηση ή αν τους παρακολουθεί κάποιος γιατρός δεν τους κατευθύνει επαρκώς διατροφικά. Συνήθως δεν τους κατευθύνει καθόλου διατροφικά. Τους δίνει δηλαδή ένα φάρμακο και τους λέει πάρε το φάρμακο και για ένα μαγικό τρόπο θα γίνουν όλα σωστά. Αν ανήκετε σε μία από τις παραπάνω ομάδες, πρέπει οπωσδήποτε να κάνετε συχνά εξετάσεις για να δείτε αν έχετε έλλειψη σε φωλικό. Για να καταλάβει κάποιος αν έχει έλλειψη φωλικού,
πρέπει να συνδυάσει τα αποτελέσματα από 3 εξετάσεις. Το φωλικό στο αίμα, την ομοκυστεΐνη και τον όγκο των ερυθροκυτάρων. Το φωλικό στο αίμα δείχνει την επάρκεια τις τελευταίες 2-3 μέρες. Η ομοκυστεΐνη τις τελευταίες 2-3 εβδομάδες και ο όγκος των ερυθρών τους τελευταίους 2-3 μήνες. Πρέπει να συνδυάζονται και οι 3 πληροφορίες για να μπορεί κάποιος να είναι σίγουρος ότι έχει επάρκεια σε φυλικό στο σώμα. Και να μην ξεχνάτε, δεν αρκεί να είναι τα αποτελέσματα φυσιολογικά, πρέπει να είναι ιδανικά για να είμαστε σίγουροι. Το φωλικό είναι μία από τις βιταμίνες που δεν αρκεί να πάρει κάποιος σε συμπλήρωμα. Τα συμπληρώματα συνήθως είναι συνθετικά που δεν είναι ενεργά και δεν βοηθούν πολύ. Αν έχετε έλλειψη φωλικό, δεν πρέπει να πάρετε φιλικό οξύ, αλλά ενεργοποιημένο φωλικό, δηλαδή methyl folate. Ιδανικά όμως πρέπει να εξασφαλίσετε επάρκεια φωλικού στη διατροφή σας. Μόνο όταν υπάρχουν λόγοι που δεν εξασφαλίζεται επάρκεια στη διατροφή, πρέπει κάποιος να προσφεύγει σε συμπληρώματα. Αν το βίντεο σας φάνηκε ενδιαφέρον, τότε πρέπει οπωσδήποτε να δείτε το βίντεο που εμφανίζεται αυτή τη στιγμή στα δεξιά μου, που λέω κάποια σημαντικά πράγματα για την ομοκυστεΐνη και την ιδανική τιμή της. Αν το βίντεο σας φάνηκε χρήσιμο και ενδιαφέρον, σας παρακαλώ πολύ να πατήσετε το κουμπί μου αρέσει και να κοινοποιήσετε το βίντεο. Με αυτόν τον τρόπο με βοηθάτε και με ενθαρρύνετε να συνεχίσω να παράγω ποιοτικά βίντεο στα ελληνικά. Σας ευχαριστώ πολύ.